Μηχανισμός Ryobi Aixoner ES. Σχέση περιστροφής 7,2 προς 1. Βάρος μηχανισμού 225 γραμμάρια. Ρουλεμάν 9/1. Φρένα 10 κιλά. Χωρητικότητα νήματος P3 180 μέτρα. Ας δούμε το κουτάκι μας. Θήκη πάνινη. Δεύτερη μανιβέλα. Ο μηχανισμός μας. Κλειδάκι για σέρβις. Οι οδηγίες μας. Πάμε στο μηχανισμό τώρα. Μανιβελίτσα, ωραίο. Το χερουλάκι της όμορφο. Τα φρενάκια του. Με καλή αίσθηση στο κλίκερ που έχει. Η ρύθμιση του ελεύθερου. Η απελευθέρωσή μας. Όπως πάντα σε όλους τους μηχανισμούς μπέικάστινγκ. Πολύ ωραία. Τα μαγνητικά μας φρένα. Εδώ ο μηχανισμός έχει ένα κουμπάκι. Όταν το ανοίξουμε, πήραμε το καπάκι κατευθείαν στο χέρι μας. Πανεύκολο. Βγάλαμε την πομπίνα μας. Με τη μία. Να ξεπλύνουμε, να λαδώσουμε ρουλεμανάκια και ό,τι άλλο θέλουμε να κάνουμε. Οπ. Πάμε πάλι μας. Κλείνουμε το καπάκι μας. Σε κλάσματα δευτερολέπτου. Ασφαλίζουμε. Αυτό ήταν. Ένας μηχανισμός για ελαφριές τεχνικές ψαρέματος. Tie rubber, τένια, micro jigging, καθετή. Και ίσως και κάποιες άλλες τεχνικές που κάποιος θέλει να κάνει. Καλαμάρια, σουπιές. Γενικώς για ελαφριές τεχνικές από βάρκα ή ακόμα και για spinning.